την πιο κέρια στιγμή, όταν η Ελλάδα έχει αποκτήσει την αξιοπιστία και πολιτική σταθερότητα, η αντιπολίτευση, αδιαφορώντας για τις αισθήσεις του ελληνικού λαού, οδήγησε συνειδητά τη χώρα σε πρόωρες εκλογές. Οι επερχόμενες εκλογές είναι οι πλέον καθοριστικές για το αύριο του τόπου μας και το ασφαλές μέλλον των παιδιών μας. Η Νέα Δημοκρατία εγγυάται την ασφάλεια, τη σταθερότητα και την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Αντίθετα, η αντιπολίτευση έχει υιοθετήσει την πολιτική του λαϊκισμού, των υποσχέσεων, τα πάντα στους πάντες, χωρίς να εκφράζει το νέο αλλά το κακό παλιό. Σε αυτές τις εκλογές προέχει το εθνικό συμφέρον. Οι πολίτες προβληματίζονται και αποφασίζουν υπεύθυνα. Επιλέγουν ένα σίγουρο αύριο. Επιλέγουν πρόσωπα αξιόπιστα, δυναμικά, ειλικρινή. Σε αυτές τις εκλογές οι πολίτες της Βιωτίας έχουν μόνο μία επιλογή. Νέα Δημοκρατία. Η επόμενη ημέρα είναι ευθύνη όλων μας. Η επιλογή σας στο πρόσωπο που θα σας εκπροσωπήσει είναι απόφαση ευθύνης. Σε αυτή την προσπάθεια ζητώ να προχωρήσουμε υπεύθυνα μαζί.